Παρασκευής ο διαιτητής συνάντησης. Είχαμε καλή διαιτησία και η βοηθή ήταν αρκετά καλή. Με τις κόκκινες εμφανίσεις εδώ με τον Ιωαννίδη του Δοξάτου θα βγάλει τη σέντρα, θα χάσει ο Δικταπανίδης. Εδώ ίσως και να υπάρχει πέναλτι, δεν ξέρω την άποψη σας Αδέλα. Εδώ βέβαια ο Παρασκευής δίνει το φάουλ. Εγώ τώρα θα υπερασπιστώ τον τερματοφύλακα, δεν νομίζω ότι πάει στην μπάλα καθαρά. Πάει αλλά τσιμπάει. Εδώ παίξει το Δοξάτου, βρίσκει πόδια καθαρά. Νομίζω είναι καθαρή περίπτωση πέναλτι. Θα δούμε τη φάση πάλι. Θα χάσει την μπάλα. Αν δεις όμως ο διαιτητής Χρήστο είναι ακριβώς στο μέτρο. Και αυτό δεν σημαίνει ότι. Ναι, δεν σημαίνει όμως. Εντάξει, είναι στο μέτρο, αλλά δεν σημαίνει ότι είχε καλή εικόνα. Γιατί όπως βλέπεις εδώ. Κοίταξε τώρα, ναι, όμως Γιάννη, κοίταξε εδώ. Τσιμπάει ο Μπατζάριδης στην μπάλα, εδώ και τσιμπάει και παίρνει τα πόδια. Εάν τσίμπησε την μπάλα είναι πέναλτι. Δεν την τσίμπησε την μπάλα, αλλά βλέπει να αλλάζει πορεία. Δεν μπορώ από εδώ να. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα πέναλτι, τέλος πάντων. Ο Παρασκευούς θα συνεχιστεί. Επειδή ήταν ακριβώς στα 2 μέτρα, γι' αυτό έχω. Δεν σημαίνει ότι όταν είναι στα 2 μέτρα έχει καλή εικόνα, γιατί ακούσαμε τον Σταύρο Ζαχαρόπουλο να λέει ότι η καλύτερη θέση για ένα διαιτητή είναι για πόσο τουλάχιστον 7 με 9 μέτρα. Λοιπόν, Θεοφανίδης εκτελεί το κόρνερ. Η κεφαλιά του Μπατζαρίδη δεν μπορεί ο Δικταπανίδης που ήταν σε κακή μέρα. Δεν είχε καλή ψυχολογία, το βλέπουμε. Ναι, δεν ήταν σε καλή μέρα, όντως. Εύκολη κεφαλιά, έχασε την μπάλα, κατέληξε στα. Δεν είχε καθαρά, φαίνεται ότι δεν έχει ψυχολογία. Για να το φύλακα δεν έχει γι' αυτό ψυχολογία. ανάγκασε και τον Μούντο Γρηγορία να τον κάνει αλλαγή. Ναι, δεν έχει ψυχολογία το παιδί και αυτό. Εδώ παραλίγο το λάθος από τον Μόσκο που θέλησε να γυρίσει την μπάλα στον Παναγιωτόπουλο. Για καλή του στίχη κατέληξε κόρνερ. Το κόρνερ που εκτελείται από τον Χατζίδη. Κεφαλιά Παναγιωτόπουλος θα σώσει και στη συνέχεια του Φαντίδης θα απομακρύνει. Κεφαλιά γύρω από τον Χριστοφορίδη. Το ξαναβλέπουμε τη φάση, πολύ καλή στιγμή, αλλά εκεί ο Τουφαντίδης απομάκρυνε τον κίνδυνο. Νέα προσπάθεια για τους φιλοξενούμενους. Με τον Παρασκευά θα κάνει ένα σούτ και εδώ ο Παναγιωτόπουλος φέρνει ευθύνη. Δεν μπόρεσε να διώξει ένα σχετικά εύκολο σούτ, έτσι Κώστα. Ναι. Τώρα δεν ξέρουμε πώς. Η μπάλα βγήκε πάνω στο Παρκουντέλη. Εγώ πρέπει να υπερασπίσουμε να το φυλάξει το κήπο λίγο περίεργο το κόμμα. Δεν ξέρει πώς και εδώ και χρόνια είναι περίεργο το κήπο. Για τον Δοξάτο τώρα, με τον Ιωαννίδη θα βγάλει τη σέντρα η κεφαλιά. Τώρα ο Ιωαννίδης έκανε το 2-1. Ήταν ο Τουφαντίδης αυτός που έβγαλε τη σέντρα. Ο Ιωαννίδης ψύχρεμο πλασέ. 2-1 και πάλι προβάδισμα. Δεν πρόλαβε να σηκωθεί ή γλίστρισε. Έκανε την πρώτη απόκρουση, έπεσε κάτω και δεν πρόλαβε να σηκωθεί ή γλίστρισε και έπεσε πάλι κάτω. Πραγματικά είναι σε πολύ κακή ψυχολογία το. Εδώ και το γκολ. Το τρίτο γκολ με τον Θεοφανίδη. Και εδώ νομίζω ότι είναι καθαρά υπόθεση τερματοφύλακα η φάση αυτή, έτσι μπροστά. Γιατί κοίταξε όσο μακριά γίνεται, σκάει στη μικρή περιοχή. Εντάξει, μπορούσε να αποκρούσει εκεί, όχι τόσο στην έξοδο, έξοδο κατέβηκε χαμηλά απότομα, αλλά μπορούσε, δεν έχει ψυχολογία το παιδί, τώρα είναι λίγο ό,τι να λέμε. Εδώ, φάουλ. Εδώ δόθηκε επιθετικό φάουλ. Έγινε από τον Δημητριάδη, φωτολίγος. Η παλιά για τον Οντίνα σήκωσε ο βοηθός σωστά. Θα δούμε τη φάση, εδώ, καθαρά φαίνεται ότι είναι σε θέση ο Σερ, εκτός και αν άφηνε την μπάλα ο Ντίνας, τότε ο Ιωαννίδης που ερχόταν από πίσω δεν ήταν ο Σερ. Από καλή θέση το σούτ από τον Γερατζίδη κατέληξε out. Ιωαννίδης για τον Δοξάτο προσπαθεί να καταφέρει να περάσει, θα κάνει το σούτ, την μπάλα θα βγει πλάγια. Τελικά χάνεται η ευκαιρία, απομακρύθηκε από την άμυνα του Φωτολίβους. Προσπάθεια τώρα με τον Χαρέμι, ο οποίος θα χάσει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Η βαθιά παλιά με τον Θεοφανίδη θα περάσει ώρα, θα κάνει και το σουτ 4-1. Πολύ καλή προσπάθεια, δεν υπάρχει ο Σερ. Ο Θεοφανίδης ξεκίνησε από πίσω, το δούμε σε λίγο και καλύτερα. Πετυχαίνει με ωραίο σουτ τον γκολ, το 4-1. Εδώ νομίζω ότι καλύψεται ο παίκτης από τον αμυντικό του Φωτολίβους. Εδώ ξανά, εδώ θα φανεί καθαρά ότι καλύπτεται. Ναι, εκεί που πάει η μπάλα δεν είναι offside. Αν πήγαινε μπροστά στον Ιωαννίδη θα ήταν offside, αλλά πάει πλάγια στον
Θεοφανίδη δεν υπάρχει περίπτωση για offside. Σωστά ο βοηθός άφησε να συνεχίσει. Και εδώ περίεργο. Και εδώ ο τερματοφύλακας λίγο, αν μπορούσε, νομίζω ότι. Εδώ ο Καρασάβας είναι κάτω την αιστεία τώρα. Ο Βαγγέλης. Ναι, ο Βαγγέλης ο Καρασάβας είναι. Έγινε το 4 λοιπόν. Πάμε τώρα με το Φωτολίβος. Έκοψε ο Σιαματάς στην προσπάθεια του Χαρέμι. Κάτι είπε εκεί στον βοηθό, σήκωσε τη σημαία του. Παρασκευούδης θα πάει στο βοηθό του, απλά θα του βγάλει την κίτρινη κάρτα. Εδώ. Και νομίζω όταν καλείται ο βοηθός, όταν καλεί ο βοηθός στο διαιτητή, τότε πάμε στην κόκκινη κατευθείαν. Ή αναλόγως στο τι είπε. Ανάλογα τι είπε. Σου του Ιωαννίδη κατέληξε out. Προσπάθεια με τον Παρασκευά, ο Παναγιωτόπουλος έσωσε την φάση για το Δοξάτο. Ο Αποστολίδης έβγαλε τη σέντρα, ο Σιαματάς πήρε την κεφαλιά, λίγο έξω όμως. Καλή προσπάθεια του Σιαματά. Ο Σιαματάς ο δικός μας, έτσι. Ναι, ο δικός μας. Ο Χατζησαβίδης από πλάγια θέση θα πετύχει το 4-2, μειώνει η ομάδα του Φωτολίβους. Μετά την απόκριση του Παναγιωτόπουλου η μπάλα έφτασε στο Χατζησαβίδη που σούταρε πετυχαίνοντας τον γκολ. Ο Φωτολίβος που δεν έμεινε εκεί συνέχισε την πίεση, αν και είχε και αρκετές ελλείψεις στο Φωτολίβος. Δεν έπαιζε ο Τρούγκας, δεν έπαιζε ο Σαμαράς, είναι σημαντικές απουσίες. Εδώ ο Νότας δεν πρόλαβε να πλασάρει καλά. Βρήκε την μπάλα μένα αλλά κατέληξε out. Ιωαννίδης, εδώ η φάση πάλι, με τον Μούτα μάλλον να σουτάρει, κόντραρε και στη συνέχεια η μπάλα κατέληξε εδώ για offside. Είδαμε τη φάση του Ιωαννίδη. Ξαναδούμε λίγο καλύτερα την ώρα που θα φύγει η μπάλα. Νομίζω ότι και στη φάση αυτή ο βοηθός είχε δίκιο. Εδώ νομίζω ότι καλύψετε. Εδώ η μπάλα είναι πιο μπροστά από τον παίχτη. Γι' αυτό λέω ότι καλύπτει. Η μπάλα είναι πιο μπροστά από τον παίχτη. Δεν έχει σημασία αν καλύπτει ή όχι. Αφού η μπάλα έρχεται από μπροστά, δεν είναι offside. Δεν υπάρχει offside. Παρασκευάς προσπαθεί να βρει τον τρόπο να σουτάρει. Δικταπανίδης, Χαρέμι, 4-3. Να λοιπόν που η πίεση του Φωτολίβους έφερε αποτέλεσμα, ο Δικταπανίδης και Χαρέμι από κοντά πλασάρει. Είναι καλή ομάδα, έτσι τώρα. Εννοείται. Κοίταξε, αν δεν είχε τις απουσίες, νομίζω ότι θα ήταν πιο Δοξάτο. Εντάξει, και δεν του πήγε το πρώτο ημίχρονο, φαίνονταν ότι ήταν λίγο. Και εδώ ο Ιωαννίδης με ψύχρεμο πλασέ θα πετύχει το 5-3 προς το τέλος. Ήταν η φάση αυτή του γκολ. Δεν υπάρχει offside βέβαια. Καλύπτεται, άργησε και να βγει. Τώρα για τον Μανφέλα είναι πολύ δύσκολο, μπορεί να τη σπάσει δίπλα να τον κάνει. Εκεί ό,τι σου βγει. Είναι η ουσία του, ο Χατζημπουργάνης κάλυπτε εκεί τον Ιωαννίδη. Και κάπου εδώ το φινάλε του παιχνιδιού.